Μου είχε Μεγάλη Παρασκευή πέρσι. Το εξής περιστατικό ήταν πρωί. Εγώ βγήκα καπνίζοντας εκεί στη βεράντα και μια γυναίκα περνάει, μάλλον έτσι, μάλλον λαϊκιά χωριάτισα κάπως, και μου λέει με μια προφορά έτσι: ένας άνθρωπος εκεί πέρα στη γωνία, βλέπετε, στη στροφή, σε απόσταση δηλαδή 50 μέτρων, 60, έχει πέσει χάμω και χτυπιέται. Πρωί τώρα, 9 η ώρα. Θα πάτε, μου λέει. Θα πάω, της λέω. Νευριασμένος για το θα πάτε. Και αυτή γυρνάει το κεφάλι και φεύγει. Καλά, ένας άνθρωπος εκεί χτυπιέται. Και εσύ λες σε έναν άλλον άνθρωπο να πάει, καλά, θα μου πεις για δουλειά. Καλή, τι δουλειά είχες? Πάω εκεί. Κατεβαίνει μία και αρχίζει να τον πιάνω να μην χτυπιέται. Δεν ήξερα τι να κάνω. Προφανώς ήταν επιληπτική κρίση. Ξέρω ότι πρέπει να του βάλει ένα μαντίλι στο στόμα, αλλά δεν ξέρω το πράγμα. Λέω πνιγεί, δεν ξέρω από αυτά. Τον βάσταγα και αυτό μου έκανε ένα κίνημα να του τρίβω τους καρπούς. Τον καρπό. Τι ήθελε να τρίβω τον καρπό? Τέλος πάντων, έκανα ό,τι μπορούσα. Τον κρατούσα να μην χτυπάει το κεφάλι του στην άσφαλτο. Κατεβαίνει μία, η οποία μετά λέει ότι είναι γιατρός. Η οποία τον ευρίζει και του λέει: δεν πέρασαν φαρμακά σου. Και αυτός καταφέρνει συνερχόμενος να ψελίσει: ποια φαρμακά μου? Τραυματική είναι, από τραυματισμό είναι. Της λέει, άρα ήξερε. Αυτός ήταν επιληπτικός. Ειδοποιήσαμε το ασθενοφόρο. Ποια ασθενοφόρο? Της λέει, πέρασε. Οπότε η θυμωμένη αυτή φεύγει τελείως άστοργα και λέει ότι είναι γιατρός. Καλά, γιατρός είσαι. Τίποτα δεν μπορεί να του προσφέρει. Ξέρουμε στην επιληπτική κρίση. Μόνο ότι θα πρέπει να του βάλει εσύ ένα μαντίλι στο στόμα, ξέρω εγώ, αν μην κόψει τη γλώσσα του. Τι διάλογο γιατρός είσαι? Και δεν μου λες, φεύγεις μετά? Έμεινα εγώ μαζί του. Και ήταν ένας λαϊκός άνθρωπος, καλοντημένος όμως. Εντάξει, του λέω, είσαι? Εντάξει. Και τον καθίζω εκεί, καθόταν στο πεζοδρόμιο. Θες να σε βάλω, του λέω, στη μάντρα να μπορείς να κάτσεις καλύτερα? Όχι, όχι, μου λέει, εντάξει. Φεύγω εγώ. Και όταν έρχομαι εδώ, σκέφτομαι, θα είναι φτωχός. Δεν θα έχει να φάει ίσως. Και βουτάω ένα χιλιάρικο και πάω να τον ευρώ. Πάω να τον ευρώ, πάω να του δώσω το χιλιάρικο και μου, όχι κύριε, μου λέει, όχι κύριε. Μας βλέπουν οι άνθρωποι. Ο ίδιος προηγουμένως όμως είπε, ένα ποτήρι νερό δεν είπανε να δώσουνε οι απέναντι που είναι πίσω από τα τζάμια, μου λέει. Δεν δεχόταν το χιλιάρικο. Και τον πιάνει δεύτερη κρίση. Και το βάσταγα τώρα εγώ να πούμε, που ούτε ξαναβγήκε η γιατρός. Τέλος πάντων, του πέρασε και η δεύτερη κρίση. Και μου λέει, εντάξει κύριε, εντάξει, πήγαινε. Είσαι καλός άνθρωπος. Και τι βγάζεις? Πρόκειται να δεις, το ίδιο είναι. Το ίδιο είναι και για τον άνθρωπο και για το ζώο. Πώς μπορείς εκείνη τη στιγμή να πεις, θα πάτε και εσύ να φύγεις? Δεν ξέρω, εγώ δεν πουλάω αλτρουισμό. Το φιλανθρωπικό της έργο εγώ δεν πουλάω αλτρουισμό. Εγώ απλώς τον βλέπω τον άλλον να υποφέρει, να χτυπιέται, να μην ανοίξει το κεφάλι του καταρχήν. Το πρώτο που σκέφτομαι. Να κάνω ό,τι μπορώ. Δεν ξέρω τι μπορώ να κάνω. Αλλά να κάνω. Όχι να μην κάνω. Όχι είμαι γιατρός και φεύγω. Και φεύγω και θυμωμένη. Τι είναι αυτό? Δηλαδή αυτό το θα πάτε είναι τελείως. Ναι, θα πάτε. Και οι άλλοι φεύγουν. Είναι πολύ γενικευμένο. Και είσαι γιατρός και φεύγεις. Το θα πάτε είναι πολύ γενικευμένο στα ζώα. Ναι, δηλαδή σε παίρνει τηλέφωνο και λέει στην Πατησίων είναι ένα χτυπημένο. Θα πάτε? Θα πάτε. Αν πεις ότι κυρία μου, εγώ είμαι 40 χιλιόμετρα μακριά από την Πατησίων και έχω και ιατρείο, θα πει, μα δεν είστε κτηνίατρος. Πρέπει να πάτε. Μα άλλα ζώα που μου φέρνουν, τι θα γίνουν? Και αυτή μπορεί να είναι ακριβώς μπροστά από το ζώο εκείνη τη στιγμή. Μπροστά στο ζώο. Μπροστά στο ζώο εκείνη τη στιγμή. Αυτό είναι. Στρίβει το κεφάλι και φεύγει. Και μετά λέει, α, δεν είστε φιλόζωος και φεύγει. Το άλλο... Ολοκληρώνει το φιλοζωικό της. Με το άλλο, αυτό το άλλο, αυτά τα κτίνη, ας πούμε, βάζουν τα ζώα να... Καλά, εγώ είμαι και κατά των κυνηγών, δηλαδή δεν συζητιέται. Εγώ θα απαγόρευα το κυνήγι και θα τους κυνήγαγα. Όχι κύριε, δεν θα κάνεις διασκεδάσεις. Να σου πάρω μηχανικούς στόχους, να σου πάρω μηχανήματα να κουνιούνται, να στα φροντίσω ως πολιτεία να τα κυνηγάς, αλλά εγώ δεν θα σε αφήσω να σκοτώνει ζώα. Γιατί λέει εσύ είσαι κυνηγός και γιατί το έχεις σπορ, ή γιατί το συνήθισες από τον μπαμπά σου, από τον παππού σου ή από την παράδοσή σου. Δεν με ενδιαφέρει. Ο άνθρωπος δεν είναι πλέον κυνηγός. Μη μου πεις εμένα ότι χρειάζεται να κυνηγάς για να φας λαγό, να πούμε. Εμένα βέβαια, εγώ θα το απαγόρευα. Αν ήταν στο χέρι μου, να πούμε, αν ήμουν πολιτεία, εγώ θα έλεγα ότι απαγορεύεται κάθε κυνήγι. Βέβαια και θα έλεγα ότι απαγορεύεται και κάθε ζωντανή τροφή. Δηλαδή, εγώ προσωπικά, εγώ δεν τρώω αστακό, δεν τρώω πέστροφα, δεν τρώω κάτι που θα ψοφήσει για να το φάω. Θα πεις και τρως κρέας? Δεν το σφάζω εκείνη τη στιγμή εγώ και δεν το σφάζουν για μένα. Το σφάζουν οι διαβόλοι, να πούμε, ούτως ή άλλως, είτε εγώ φάω είτε όχι, και δυστυχώς ποτέ μου δεν χορταίνω παρά αν φάω κρέας που να με πάρει ο διάλος. Και είμαι έτσι συνηθισμένος. Αυτό είναι της φύσης. Δεν είναι θέμα συνήθειας, είναι θέμα φύσης. Ναι, πάντως, ναι, δεν ξέρω. Εγώ δεν δέχομαι να ψοφήσει ο αστακός βραζόμενος για να τον φάω εγώ ως νοστιμιά. Να πιαστεί υπέστροφα για να
για να τη φάω εγώ. Αυτό δεν γίνεται, ξέρω εγώ. Δεν γίνεται. Δεν το κάνω, δεν τρώω, δεν θα φάω από αυτό. Θα φάω ψωμοτήρι. Δεν θα φάω τίποτα. Έχω γράψει ένα πράγμα που θα το έλεγε κανείς ποίημα, ideas. Τέλος πάντων. Όπως έτρωγα ψάρι γιατί υπήρχε στην ψαροταβέρνα. Τι να κάνουμε, εκείνη λέει και φρέσκο και δεν το είχαν σκοτώσει εκείνη την ώρα, αυτοί το είχαν πιάσει ούτως ή άλλως. Και λοιπόν βρήκα ένα αγκίστρι, το οποίο το βρήκα στο στόμα. Το έβγαλα λοιπόν και το έδειξα του καταστηματάρχη. Δεν το καθαρίζεις. Και μετά το σκέφτηκα, δηλαδή τι θες να πεις. Και μετά γράφω το εξής, θα ήθελα, λέω, έτσι να πεθάνω. Με ένα αγκίστρι που θα με γραπώσει από τον ουρανίσκο και θα με σύρει στο θάνατο με τρομερό πόνο, σαν αυτό το ψάρι. Θα πεις τι μας κάνεις φιλολογία εδώ τώρα. Δεν κάνω φιλολογία, λέω αυτό που νιώθω. Σε βεβαιώνω ότι δεν θέλω να το πάω ψάρι. Όταν ήμουν νέος, ένα καλοκαίρι που δεν έτρωγα να δυνατήσω και δυνάτησα 24 κιλά σε 3 μήνες, έλεγα ότι έχεις δικαίωμα να φας εκτός από το χάμπουργκερ το οποίο αγόραζα από κάτι καντίνες και μια ντομάτα, άμα πιάσει καβουράκια τρώγεται. Και έτρωγα ομά καβούρια τα οποία είναι νοστιμότατα, μικρούλια. Και σταμάτησα κάποτε. Γιατί σκέφτηκα δεν είμαστε καλά μας. Τι κάνω εγώ τώρα. Το σκοτώνω εγώ αυτό που ζει, τι ωραία χαρούμενο στον ήλιο εκεί μέσα. Πώς το διαχάριζα από εδώ. Πήγαινα από εδώ κάθαρμα. Και ειδικά το ψάρι με ποια έννοια, ότι βασανίζεται. Δεν βασανίζεται. Θανάτιος αγώνα. Δεν βασανίζεται, για να τα φάω τα καβουριά του έβγαζε τα πόδια. Γιατί βασανίζεται και το ζώο που σφάζει. Δεν βασανίζεται και το ζώο που σφάζει, αλλά τέλος πάντων εκεί δεν με ρωτούν, τα σφάζουν οπωσδήποτε. Δεν ρωτάνε εμένα, αλλά εκεί τα πιάνω εγώ. Τα τρώω εγώ, τα πιάνω εγώ. Πιάνονται για μένα, σκοτώνονται για μένα. Δεν είναι δεκτό αυτό. Δεν είναι δεκτό. Στο Πάσχα της Αναστάσεως στο ελληνικό όμως θα αποδεχόμαστε όλα αυτά. Όχι, εγώ δεν αποδέχομαι τίποτα. Είναι άλλωστε, η χαρά των μικρών παιδιών, αυτό είναι το τρομερό. Η χαρά των παιδιών να σφάξουν το μικρό άρνημα, είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Έλατε, εμένα μου χαλάει το κέφι όταν βλέπω να πούμε να κουβαλαρνάβει, ήμασταν εκδρομή, ξέρω εγώ, και ένα αυτό και το σκάει μια κότα από ένα φορτηγό με κότες μέσα. Το σκάει και αυτό σταματάει, κατεβαίνει, την πιάνει την κότα, την έπιασε, μου λέει η βία. Και εγώ λυπόμουν. Λέω, κοίταξε να δεις, αυτή το έσκασε και θα ζούσε. Ο Εβραίος που πήδηξε από το βαγόνι. Ο Εβραίος που πήδηξε από το βαγόνι. Θέλω να πω, η αγάπη είναι ίδια. Είναι το ίδιο πράγμα και για τους ανθρώπους και για τα ζώα. Εγώ έτσι άκουσα τον εαυτό μου, την ώρα που χάιδευα τον κεραυνό ένα βράδυ, να θυμηθώ ότι πώς χάιδευα τα παιδιά μου όταν ήταν μικρά. Γιατί στις διαστάσεις τα χάιδευα. Έβαζα τον απόδι πάνω στο άλλο, δημιουργείται μια γούβα, κάθιζα τον Ήρκο ή το Στάντι όταν ήταν πολύ μικροί και τους κούναγα τα πόδια για σαν να τους κάνω ποδήλατο και τους έκανα παιχνίδια. Τα ίδια κάνω με τον κεραυνό. Μόνο που δεν ξαπλώνει έτσι, ξαπλώνει ανάστροφα. Το χέρι μου είναι το ίδιο. Το χάδι και η αίσθηση είναι η ίδια. Και θυμάμαι ότι είχα νιώσει το αντίστροφο, ότι όπως χάιδευα ένα γάτο που είχα κάποτε, έτσι χάιδευα τον Ήρκο. Ναι. Δηλαδή, η αγάπη που εν τέλει θέλει χάδι για να εκφραστεί, δεν είναι μονάχα να το κοιτάς. Το δηλώσεις απλώς. Ναι, σε φέρνει σε κίνηση, σε επαφή, που είναι όλος ο έρωτας δηλαδή εδώ που τα λέμε. Τι άλλο είναι καλέ. Όταν ξαπλώνει ο κεραυνός την ώρα που το χαϊδεύαν άσκελα και με απλώνει χέρια πόδια να μπούμε και εγώ το χαϊδεύω το καρακαλάω στην κοιλιά. Καλέ, άλλο από γυναίκα είναι, το ίδιο είναι. Μόνο που εκεί δεν υπάρχει θέμα, εντάξει, θέμα ικανοποίησεώς μου, ερωτικής, σεξουαλικής. Το θέμα είναι στο χέρι. Τι θα σκέφτεται ο κεραυνός εκείνη την ώρα που κάνει. Είναι καταπληκτικό, ένα τόσο μεγάλο ζώο πρώτον έχει συνηθίσει να μην το φοβάται. Ξέρετε τι μπορεί να σκέφτεται ένας κεραυνός, ότι τι ανόητοι που είναι οι άνθρωποι. Τι ανόητοι είναι. Ναι, αλλά αυτός ευχαριστιέται. Αυτός ευχαριστιέται, βέβαια. Ναι, βέβαια. Τι γίνεται στη σχέση με τα ζώα. Όσο του μιλάς και συνεννοείσαι, πέραν που σου υποδεικνύει τους κώδικες με τους οποίους να συνεννοείσαι αυτός. Και εσύ του υποδεικνύεις κάποιους. Και αυτός σε οργανώνει και εσύ τον οργανώνεις. Και συμβαίνει το εξής παράδοξο. Όταν είναι άρρωστος, του αρέσει να κοιμάται και να έρχεται να κοιμάται στα κρεβάτια μας. Που έλεγε η βία γυναίκα μου ότι ούτε ποτέ στα κρεβάτια. Πηγαίνει στα πόδια, προτιμάει τα δικά της πόδια. Έρχεται όμως και σε μένα. Δεν θέλει να είναι παραπάνω, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Όταν είναι άρρωστος, πάει λίγο παραπάνω. Πάει στο ύψος των γονάτων.
Όταν είναι πολύ άρρωστος, κρυωμένος, στερνίζεται, δεν ξέρω τι κάνει, πάει δίπλα στο κεφάλι της βίας. Όταν το χτύπησε το αυτοκίνητο, μία εβδομάδα κοιμόταν δίπλα στο κεφάλι της. Και δεν καταλαβαίνω τι σημαίνει αυτό. Έχει πιάσει λοιπόν ότι το κεφάλι είναι εκείνο που σκέφτεται, που τον φροντίζει. Το κεφάλι είναι ο άνθρωπος που αγαπάει. Γιατί ανεβαίνει προς το κεφάλι όταν είναι άρρωστος? Γιατί εκεί ανοιχτεί μεγαλύτερη συχνότητα. Ένα. Γιατί φέρνει όταν πιάσει πουλί ο άθλιος, που του το παίρνουμε από τα δόντια, μπας και το σώσουμε να προλάβει να ζήσει, μια χελιδονάρα τόση κουβάλισε μια φορά και άλλα πουλιά, δεν τα αφήνει σε κανέναν άλλον, αλλά τα φέρνει έξω από την πόρτα μου που κοιμάμαι ακόμα το πρωί και τα αφήνει μόνο στο δικό μου χέρι. Δηλαδή αυτός τι έχει τώρα? Έχει κάνει έναν κώδικα ιεραρχίας. Εγώ τι είμαι, ο αρχηγός? Το πάμε στον αρχηγό. Και γιατί είμαι ο αρχηγός? Γιατί φωνάζω περισσότερο? Γιατί είμαι πιο ψηλός, είμαι μεγαλόσωμος? Για κάποιους λόγους δικούς του. Ναι, αλλά εδώ τότε όχι απλώς έχουμε νοημοσύνη, έχουμε κοινωνία με τα ζώα. Και τώρα τι λέμε δηλαδή, τι μας λέει ο Μαλεβράγχιος ότι είναι μηχανήματα? Μηχανήματα είναι αυτά. Έτσι φέρονται τα μηχανήματα, το αυτοκίνητό μου φέρεται έτσι? Δεν είμαστε καλά μας. Απορώ δηλαδή πως οι άνθρωποι, υπάρχουν ακόμα άνθρωποι που σου λέει βαριέσαι ζώο είναι. Δεν βαριέμαι ζώο είναι. Έχω δε και μια ιδέα. Δεν ξέρω. Δεν μου ρίχνονται τα σκυλιά. Δεν μου έχει ριχτεί σκυλί ποτέ. Όχι μόνο σκυλιά που είναι μέσα σε επάβλεις και γαυγίζουνε. Είμαι βέβαιος γαυγίζουν γιατί θέλουν παρέα. Γιατί αλλιώς πώς ενώ γαυγίζουνε και εγώ χώνω τα χέρια μου με την απόφαση. Ας με δαγκώσει μωρέ. Στον καιρό ας πούμε της πυρηνικής βόμβας. Εντάξει του θανάτου. Έλα μωρέ σε δαγκώσει ένα σκύλος. Τι θα γίνει λυσασμένος, άλλωστε δεν είναι για να τον έχουν στο σπίτι. Έτσι, θα σε δαγκώσει. Και αυτό θα με δαγκώσει και μου γλύφει τα χέρια και θέλει παιχνίδια. Και το πιο άγριο σκυλί. Τι γίνεται εδώ? Προφανώς δεν απειλείται εκεί το ζώο εκείνη. Δεν απειλείται. Και το νιώθει. Και νιώθει, ναι. Το πιάνει. Ακριβώς. Έχω δε μια ιδέα. Δεν ξέρω σαν γιατρός εσύ τι λες. Αν το έχεις πιάσει. Θα το έχεις πιάσει. Πρόκειται να πάμε ταξίδι, να πάμε ένα μήνα εξοχή, να φύγουμε ταξίδι. Ναι. Δεν έχουμε αρχίσει να ετοιμάζουμε ακόμα, ώστε να πεις είδε βαλίτσες, μύρισε ξέρω εγώ, είδε αλλαγή συνηθιών. Καλή είναι 3 μέρες πριν. Αλλάζει η συμπεριφορά του κεραυνού. Βέβαια. Άρα αυτός μαντεύει. Αρχίζετε να ανησυχείτε για τον κεραυνό. Όχι. Τι θα κάνω εγώ με τον κεραυνό? Όχι. Θα πάω σε ένα μήνα. Αυτός μαντεύει. Επιμένω ότι τα ζώα μαντεύουν όπως το λέει το αρχαίο ρήμα. Μαντεία. Εδώ πια είναι τελείως υπερβατικό αυτό που λέω και εγώ είμαι άνθρωπος άπιστος και δεν τα πιστεύω αυτά. Και όμως μου έχει μπει η ιδέα ότι τα ζώα μαντεύουν. Τα ζώα μαντεύουν όπως ακριβώς τα βρέφη. Δεν χρειάζεται να ακούσουν λόγο για να καταλάβουν, καταλαβαίνουν. Οι ανόητοι νομίζουν ότι μπορούν να μιλάνε μπροστά στα βρέφη και να λένε ό,τι θέλουν να πούμε και το βρέφος δεν καταλαβαίνει. Είμαι βέβαιος ότι το βρέφος καταλαβαίνει τα πάντα. Πώς τα καταλαβαίνει? Μαντεύει. Εγώ πιστεύω ότι στην πρωτογονική φύση, στην καθ' αυτό φύση, υπάρχει δίπλα στις οποιασδήποτε αντιληπτικές ικανότητες, τις διανοητικές δηλαδή, ή τις υποτυπωδώς διανοητικές, δεν ξέρω τι έχουν τα ζώα, ότι υπάρχει ένα ένστικτο καθαρής μαντείας. Δεν ξέρω πού βασίζεται, δεν το έχει μελετήσει η επιστήμη. Εγώ είμαι άπιστος και δεν μπορώ να πιστέψω, δεν μπορώ να το εξηγήσω, αλλά το έχω διαπιστώσει. Συμβαίνει και σε ανθρώπους, συμβαίνει και στα ζώα. Γιατί διαβλέπουμε αμέσως ότι ένας άνθρωπος είναι φίλος μας ή θα γίνει φίλος μας. Από τίποτα της συμπεριφοράς του, καλέ άλλαξα μια καλημέρα απλώς να πω. Ή τον βλέπω στον δρόμο. Εκεί τι είναι αυτό? Διαίσθηση. Και ποτέ δεν διαψεύδεται αυτό που ονομάζουμε διαίσθηση. Και αν θελήσεις να το κλονίσεις διανοητικά, θα δεις ότι θα έρθει σε εκείνο που πρωτόνιασες. Ναι. Το ίδιο είναι με το ζώο. Ναι. Το ζώο λοιπόν μαντεύει εκείνο που το ενδιαφέρει. Και επειδή δεν έχει ανεπτυγμένη νόηση, δεν έχει καταπνίγει το ένστικτο. Ενώ σε εμάς καταπνίγεται όσο μεγαλώνουμε και αποκτάται αυτό. Φιλτράρεται και απορρίπτει. Στους ανθρώπους οι οποίοι λοιπόν μένουν παιδιά ή μένουν, αν θέλεις, ανεξαρτήτως της διανοητικής αναπτύξεως. Ή τους κλείνουν σε ένα ίδρυμα. Ναι, ακριβώς. Σε αυτούς. Ισχύει αυτό. Βέβαια. Σαφώς. Δεν ξέρω, το ίδιο φαίνεται που γίνεται με την τέχνη. Όσο πιο καταπιέζεται, τόσο πιο δημιουργεί για να δημιουργήσει το αναπλήρωμα. Στην ουσία είναι το ίδιο. Το ένστικτο επιστρατεύεται. Το οποίο του δίνει τη δυνατότητα επιβιώσεως. Δεν ξέρω. Πάντως, από τη δικιά σου εμπειρία ως κτηνιάτρου,
Είναι πολλοί οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ζώα και τα φροντίζουν και πράγματι τα φροντίζουν φανατικά. Ποσοστό. Ναι. 30% αύξηση κάθε χρόνο. Μπράβο. Άρα εκπολιτιζόμαστε, θα έλεγα. Το 30% βγαίνει από κατανάλωση προϊόντων, από παροχές υπηρεσιών και. Ναι. Εκπολιτιζόμαστε. Τώρα το εκπολιτιζόμαστε, μπαίνει και η μόδα εγώ μέσα. Το λέω εξανθρωπιζόμαστε. Μπαίνει και μόδα μέσα. Ναι, δεν πειράζει. Όλο και η μόδα εξανθρωπίζει πιθανώς, δεν πειράζει. Δεν με νοιάζει εμένα. Γίνει άνθρωπος, από ό,τι και να σε κάνει άνθρωπο, ακόμα και από επίδειξη. Γίνει άνθρωπος. Γίνει άνθρωπος και μην μένεις κάθερμα, μην μένεις βρωμερή συνείδηση, να πούμε, ανάλγητη. Σαφώς το ποσοστό πηγαίνει προς το καλό πάντα. Ανεβαίνει και η συμπεριφορά σαφώς βελτιώνεται. Δεν είναι η τέλεια, δεν είναι η ιδεατή και δεν είναι η αγγλοσαξονική. Επιμένω σε αυτό. Ο Έλληνας δεν κάνει ευθανασία στο ζώο του, το παρατάει ελεύθερο να του δώσει μια ευκαιρία να ζήσει. Μπράβο. Ο Έλληνας βλέπει το γάτο στο νησί, ο οποίος νιαουρίζει και πηγαίνει με τις γατούλες, χαίρεται, κάνει αναφορά σε δικά του σεξουαλικά υπονοούμενα και. Ενώ ο Αγγλοσάξονας θα μπει τι δυστυχισμένο ζώο, να το πάρω, να το στηρώσω και να το βάλω σε ένα κλουβί. Ο Έλληνας δεν το κάνει αυτό. Ας το ελεύθερο. Μας κάνουν νόημα ότι τελειώσαμε. Παιδιά, πόση ώρα έχουμε, τελειώσαμε. Το ξεπεράσαμε. Σας πω, Λικούργη μου, ευχαριστώ πολύ. Εγώ δεν σε έφερα γιατί είσαι ο γιατρός του κεραυνού, αλλά γιατί σε έχω αγαπήσει ως άνθρωπο. Τι να κάνουμε, και σε βρίσκω και καλό γιατρό. Είναι το ένστικτο που λέγαμε προηγουμένως. Όχι. Εδώ και με αποδείξεις, γιατί πράγματι ο κεραυνός είχε αυτό, έκανε στα δέοντα. Όχι, πηγαίνω στο πέρα από το ιατρικό μέρος. Αλλά δεν σου συγχωρώ που μου είπες ότι όταν ήταν να τον αφήσουμε και είπες ότι δεν έχει να πάθει τίποτα εδώ, θα είναι στα στρατιωτάκι, λέω Λικούργη, μέσα μου δεν έχει τίποτα, θα μείνω εγώ εδώ, δεν θα πάω στην Αμερική. Είπαμε την αλήθεια. Την αλήθεια είπαμε. Σε κλουβί και να είσαι ελεύθερος αποκλείεται. Ναι, αλλά τι να το κάνεις. Μόλον ότι σε κλουβί μπορεί να είσαι ελεύθερος, αν είσαι ελεύθερος, όμως το ζώο το κακόμενο δεν ξέρω. Ο άνθρωπος μπορεί και σε κλουβί. Αν είναι ελεύθερος. Αυτά. Τέλος πάντων, το κέφι μου έκανα και το συναίσθημά μου, το δικό μου και του Λικούργου για τα ζώα. Τώρα, όσοι δεν τα αγαπάτε, τι να γίνει, θα πλήξατε. Τι να σας κάνω, δεν κάνω εκπομπή για διασκέδαση. Γεια σας.